Ο σακχαρώδης διαβήτης είναι μια μεταβολική πάθηση που επηρεάζει εκατομμύρια ανθρώπους. Όταν το σάκχαρο στο αίμα ανεβαίνει, το σώμα δυσκολεύεται να το ρυθμίσει σωστά. Εκτός από τη σωστή διατροφή και την ιατρική παρακολούθηση, ορισμένα βότανα και μπαχαρικά μπορούν να βοηθήσουν φυσικά. Μελέτες δείχνουν ότι συμβάλλουν στη μείωση της γλυκόζης, στη βελτίωση της δράσης της ινσουλίνης και στη συνολική μεταβολική υγεία. Διάφορα μέρη των βοτάνων, όπως οι σπόροι, τα φύλλα, οι ρίζες και ο φλοιός, χρησιμοποιούνται εδώ και χρόνια για θεραπευτικούς σκοπούς. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε 10 φυσικές επιλογές που μπορούν να υποστηρίξουν τη διαχείριση του διαβήτη. Ο διαβήτης εμφανίζεται όταν είτε το σώμα δεν παράγει αρκετή ινσουλίνη, είτε δεν μπορεί να τη χρησιμοποιήσει σωστά. Και στις δύο περιπτώσεις το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Υψηλό σάκχαρο στο αίμα. Γι' αυτό η τακτική μέτρηση και ο σωστός έλεγχος είναι απαραίτητα, ώστε να αποφευχθούν επιπλοκές στην καρδιά, τα νεφρά και άλλα όργανα. Ας δούμε λοιπόν ποια βότανα μπορούν να βοηθήσουν. Νούμερο 1. Μάραθος. Μελέτες σε ζώα έδειξαν ότι τα αιθέρια έλαια του μάραθου μπορούν να μειώσουν το σάκχαρο στο αίμα. Παράλληλα, βοηθούν τα λιποκύτταρα να χρησιμοποιούν καλύτερα τη γλυκόζη και αυξάνουν τα επίπεδα ινσουλίνης στο αίμα. 2. Ρίγανη και συγγενικά βότανα. Η ελληνική ρίγανη, η μαντζουράνα και το δεντρολίβανο είναι πλούσια σε φλαβονοειδή. Οι ουσίες αυτές επηρεάζουν τα ένζημα που ρυθμίζουν την παραγωγή και τη δράση της ινσουλίνης. Έτσι, μπορεί να βοηθούν στη σωστή διαχείριση του διαβήτη. 3. Άνηθος. Ο άνηθος έχει ιδιότητες που βοηθούν στη μείωση των λιπιδίων, στη μείωση της χολυστερόλης και στον καλύτερο έλεγχο του σακχάρου. Η κατανάλωσή του φαίνεται να μειώνει τον κίνδυνο διαβήτη. Ωστόσο, χρειάζονται περισσότερες μελέτες για να καθοριστεί η σωστή δοσολογία και η ασφάλειά του. 4. Κουρκουμίνη. Η κουρκουμίνη, το βασικό συστατικό του κουρκουμά, έχει δείξει θετικά αποτελέσματα στα β' κύτταρα του παγκρέατος, δηλαδή στα κύτταρα που παράγουν ινσουλίνη. Σε μελέτη με προδιαβητικά άτομα βελτίωσε την γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη, το σάκχαρο νηστείας και την ανοχή στη γλυκόζη μετά από κατανάλωση ζάχαρης. 5. Κίμινο. Το κίμινο φαίνεται να βοηθά στην αύξηση της ινσουλίνης στο αίμα και στη βελτίωση της ευαισθησίας του οργανισμού σε αυτήν. Με απλά λόγια, βοηθά το σώμα να χρησιμοποιεί καλύτερα την ινσουλίνη. 6. Τριγωνέλα. Η σκόνη τριγωνέλας μπορεί να βοηθήσει στη μείωση του σακχάρου στο αίμα και να καθυστερήσει την εμφάνιση διαβήτη σε άτομα με προδιαβήτη. Παράλληλα, βοηθά στη μείωση της χολυστερόλης, ρίχνει την κακή LDL και αυξάνει τα επίπεδα ινσουλίνης. 7. Πιπερόριζα. Η πιπερόριζα έχει φανεί ότι βελτιώνει την ευαισθησία στην ινσουλίνη, ρυθμίζει τα λιπίδια του αίματος και βοηθά στον καλύτερο έλεγχο του σακχάρου. Γι' αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί υποστηρικτικά μαζί με τη θεραπεία, ειδικά στον διαβήτη τύπου 2. 8. Βασιλικός. Ο βασιλικός χρησιμοποιείται εδώ και χρόνια για τις αντιδιαβητικές του ιδιότητες. Φαίνεται να περιορίζει την απορρόφηση της γλυκόζης από το έντερο, ενώ βοηθά και το ύπαρ να μεταβολίζει καλύτερα το σάκχαρο. 9. Αλόι. Το εκχύλισμα της αλόης μπορεί να αυξήσει την ευαισθησία στην ινσουλίνη. Σε άτομα με προδιαβήτη έχει φανεί ότι μειώνει τη γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη, δηλαδή τον δείκτη HbA1c. Σε μελέτες, η κατανάλωση κάψουλας ή χυμού αλόης βοήθησε στη μείωση των επιπέδων σακχάρου στο αίμα.
10. Κανέλα. Η κανέλα μπορεί να είναι ιδιαίτερα ωφέλιμη για άτομα που έχουν διαβήτη και υψηλή πίεση. Βοηθά να επιβραδύνει την πέψη των υδατανθράκων, να μειώνει την υπεργλυκαιμία και να αυξάνει την ευαισθησία του οργανισμού στην ινσουλίνη. Μια απλή ιδέα ή πρόταση είναι να προσθέσετε κανέλα σε βρώμη με φρέσκα μούρα. Οι φυτικές ίνες αυτού του γεύματος μειώνουν την απορρόφηση του σακχάρου και αποτρέπουν τις απότομες αυξήσεις στο αίμα. Σημαντικό! Αν σκέφτεστε να πάρετε βότανα ή συμπληρώματα, μιλήστε πρώτα με τον γιατρό σας, ειδικά αν είστε έγκυος ή θυλάζετε. Σε περίπτωση διαβήτη κύησης, ορισμένα βότανα όπως η τριγωνέλα και η πιπερόριζα χρειάζονται ιδιαίτερη προσοχή, καθώς μπορεί να υπάρξουν επιπλοκές για τη μητέρα ή το έμβριο. Χρήσιμες συμβουλές. Ο διαβήτης αποτελεί παγκόσμιο πρόβλημα υγείας. Οι σωστές καθημερινές επιλογές και η έγκαιρη πρόληψη μπορούν να μειώσουν σημαντικά τον κίνδυνο και τις επιπλοκές. Ορισμένα βότανα έχουν ιδιότητες που βοηθούν στον έλεγχο του σακχάρου, όμως δεν αντικαθιστούν τα φάρμακα. Γι' αυτό συνεργαστείτε πάντα με τον γιατρό και τον διατροφολόγο σας, ώστε να βρείτε το κατάλληλο πλάνο για εσάς. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποιο από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω. Στο κανάλι μας θα βρείτε πολλά ακόμα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις εξετάσαμε, καθώς επίσης βίντεο αναλυτικά για τα βότανα που αναφέρθηκαν. Πάρτε μια γεύση και αν ενδιαφέρεστε θα βρείτε τους συνδέσμους στην περιγραφή.